Διευθυντά, αγαπητοί καθηγητές και γονείς, αγαπητοί συμμαθητές, κύριοι και κυρίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας θυμάται απόψε με την παρουσία σας σε αυτή τη μικρή εκδήλωση που οργανώσαμε στον χώρο του σχολείου. Σκοπός μας είναι να σας παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα της δουλειάς μας στα πλαίσια του μαθήματος της ερευνητικής εργασίας, η οποία διηγείται σε όλο το σχολικό έργο. Το θέμα της εργασίας μας είναι η ομικρασία της πρόσφυγας και η εικόνα του πρόσφυγα στην λογοτεχνία του Μεσοπολέμου. Ένα θέμα που πρέπει να παραδεχτούμε ότι για τους περισσότερους από εμάς είναι εντελώς άγνωστο. Η παρουσίασή μας χωρίζεται σε δύο βασικές ενότητες. Η πρώτη αναφέρεται στη ζωή των Μικρασιατών πριν την καταστροφή. Την ενότητα αυτή τη δούλεψαν τρεις ομάδες των 3 ατόμων, οι οποίες, με βάση πρωτογενείς πηγές, όσο αυτό ήταν δυνατό, συνέταξαν ένα κείμενο με παρατηρημένη βιβλιογραφία και δικτυογραφία. Η παρουσίαση αυτή της ενότητας, που σήμερα εσείς θα παρακολουθήσετε, δημιουργήθηκε από 3 άλλες τριμελείς ομάδες, οι οποίες δούλεψαν πάνω στο προηγούμενο κείμενο. Έκαναν 3 παρουσιάσεις και στη συνέχεια μια σύνθεση. Η δεύτερη ενότητα αναφέρεται στην εγκατάσταση και στις δυσκολίες που αντιμετώπισαν οι πρόσφυγες στην Ελλάδα. Αυτή η ενότητα δουλεύτηκε πάλι από ομάδες με τρόπο διαφορετικό, αποκλειστικά από το διαδίκτυο μέσω μιας ιστοσελίδας, ανεπτυγμένη στο πανελλήνιο σχολικό δίκτυο, η οποία παρουσιάζει διάφορες θεματικές ενότητες. Τέτοια ερωτήματα και παραπέμπει στις συγκεκριμένες ιστοσελίδες, προκειμένου οι ενδυνάμοι ερευνητές να βρουν απαντήσεις. Αφού οι ομάδες συνέβησαν τις απαντήσεις τους όλοι μαζί, προχωρήσαμε στη σύνδεση της δεύτερης ενότητας. Στο τέλος της ενότητας αυτής, αναφερόμαστε στη λογοτεχνία του Μεσοπολέμου. Πριν άλλο στο αντικείμενο μελέτη μας και στο μάθημα της νεοελληνικής λογοτεχνίας. Και μετά, από μια σύντομη παρουσίαση των πιο σημαντικών λογοτεχνών προσφύγων, θα σας παρουσιάσουμε κάποια σύντομα συμπεράσματα που βγάλαμε. Όσοι από εμάς διαβάσαμε τα λογοτεχνικά έργα που μας είχαν ανατεθεί. Ελπίζουμε να σας κουράσουμε και να μάθετε και εσείς κάποια πράγματα που πιθανόν να μην ξέρετε. Και το κυριότερο, θα θυμηθούμε όλοι ότι αυτός ο τόπος, ο οποίος σήμερα κατακλείζεται από ξένους, οι οποίοι αναζητούν μια καλύτερη ζωή και θεωρούνται από πολλούς ένα πρόβλημα δύσκολο διαχειρίσιμο, υπήρξε και άλλο χώρος υποδοχής σε 1,5 εκατομμυρίο ανθρώπων, οι οποίοι, παρά τις δυσκολίες και τις πρώτες συγκρούσεις, κατάφεραν να επιβιώσουν, να ενταχθούν και πάλι από αυτούς να μεγαλουργήσουν. Σήμερα κάποιοι από εμάς είμαστε απόγονοι αυτών των ανθρώπων και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν την παρουσίασή μας. Ο 20ος αιώνας υπήρξε καυτή για την ιστορία της ανθρωπότητας. Αυτό τότε σημειώνονται 2 από τους μεγαλύτερους πολέμους, ο πρώτος και ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Το διάστημα ανάμεσά τους είναι γνωστό ως Μεσοπόλεμος, το οποίο αναδείχθηκε κρίσιμο για την τοπική μεσογειακή ιστορία. Με αφορμή το φόνο του Φραγκίσκου Φερδινάνδου στο Σαράγεβο στις 28 Ιουνίου του 1914, άρχισαν να σχηματίζονται 2 αντίθετες συμμαχίες. Η Αγγλία με τη Γαλλία και τη Ρωσία είχαν σχηματίσει την εγκάρδια συνεννόηση, την ΑΝΤΑ, και η Γερμανία με την Ιταλία και την Αυστρία αποτέλεσαν την τριπλή συμμαχία. Με αναζητωτές κηρύξεις πολέμων με μια από την άλλη δύναμη, τάχθηκαν στον πόλεμο που μας οδήγησε στο τελικό πρώτο παγκόσμιο. Μετά το τέλος του πολέμου, συντάσσονται αποφάσεις με σκοπό την ομαλότερη αποκατάσταση των πραγμάτων, κυρίως πολιτικών και χωροταξικών. Η Συνθήκη των Βερσαλιών υπογράφησε 28 Ιουνίου του 1919. Επέφερε την ειρήνη ανάμεσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και τις συμμαχικές δυνάμεις μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και στη φωτογραφία βλέπετε το βιβλίο το οποίο υπεγράφει η Συνθήκη. Η Συνθήκη του Νεϊκή υπεγράφει τον Νοέμβριο του 1919, στην οποία η Βουλγαρία παραχωρεί στην Ελλάδα τα εδάφια της Ανατολικής Μακεδονίας και Δυτικής Θράκης. Στη φωτογραφία βλέπετε το κτίριο στο οποίο υπογράφει η Συνθήκη. Η Συνθήκη των Σευρών υπεγράφει στις 28 Ιουλίου του 1920 στην πόλη της Γαλλίας, μεταξύ Ελλάδος και Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Ελλάδα το 2 και των 5 θαλασσών ήταν πραγματικότητα και ο Βενιζέλος αναμφισβήτητα στην διαλεκτή. Στην Ελλάδα δόθηκε το δικαίωμα απόβασης του ελληνικού στρατού στην περιοχή της Μύρινης. Σε αυτή την εικόνα βλέπουμε με ροζ χρώμα την περιοχή στην οποία κράτησαν οι Οθωμανοί και με κίτρινο τα μέρη τα οποία έχασαν. Και ο δεύτερος χάρτης κυκλοφόρησε σε εφημερίδες της εποχής και δείχνει την Ελλάδα με τα νέα σύνορα και την περιοχή της Μύρινης, την οποία Τώρα θα
μιλήσουμε για τη ζωή στη Σμύρνη πριν την καταστροφή. Όπως βλέπουμε και από την εικόνα, η Σμύρνη ουσιαστικά δεν διέφερε τίποτα από μια οποιαδήποτε πρωτεύουσα της τότε Ευρώπης, όπως ήταν το Λονδίνο ή το Παρίσι. Το κύριο χαρακτηριστικό της Σμύρνης στον 19ο αιώνα ήταν η πλούσια πληθυσμιακή της σύνθεση. Εκτός από τον τουρκικό πληθυσμό, αριθμούσε γύρω στους 120.000, εκ των οποίων οι Έλληνες ήταν το 1 τρίτο. Όσον αφορά τους Έλληνες της Σμύρνης, είχαν μεγάλη δύναμη, τόσο κοινωνική, πολιτιστική, αλλά και γλωσσική, αφού η γλώσσα του εμπορίου ήταν η ελληνική. Στα χρόνια της τουρκοκρατίας παρατηρούν εκρηκτική ανάπτυξη του εμπορίου. Οι μικρασιάτες Έλληνες ήταν κυρίως έμποροι, βιοτέχνες και τραπεζίτες, που πολλοί από αυτούς είχαν μεγάλη περιουσία. Λίγο πριν από την καταστροφή, οι Έλληνες ήταν 165.000, ενώ οι Τούρκοι μόνο 65.000. Ολόκληρη η πνευματική και κοινωνική ζωή της Σμύρνης βρισκόταν στα χέρια των Ελλήνων, που είχαν ιδρύσει περίφημες σχολές, μεγάλα φιλανθρωπικά ιδρύματα, νοσοκομεία, ορφανοτροφία και πλήθος από ναούς. Στις δύο φωτογραφίες παρατηρούμε τη Σμύρνη και στην κάτω φωτογραφία είναι το περίφημο ΚΕ. Στη Σμύρνη υπήρχαν επίσης πολλοί Έλληνες που ασχολούνταν με το εμπόριο μεταξιού και υφασμάτων. Ορισμένοι από αυτούς κατέλαβαν σημαντικές θέσεις για τη λειτουργία της πόλης, όπως διερμηνείς και συλλέκτες των φόρων από τους μη μουσουλμάνους Οθωμανούς υπηκόους. Πάλι στις δύο φωτογραφίες βλέπουμε τη Σμύρνη. Ένα μικρότερο τμήμα του εμπορίου διεξαγόταν από τους Αρμένιους, τους Εβραίους και τους Μουσουλμάνους. Παράλληλα, οι Έλληνες αποτελούσαν το μεγαλύτερο ποσοστό των ελεύθερων επαγγελματιών, όπως γιατροί και δικηγόροι. Το μουσουλμανικό ποσοστό του πληθυσμού υπερτερούσε στον αγροτικό τομέα, ως ιοχθύμονες και καλλιεργητές, διαθέτοντας τα αγροτικά προϊόντα τους στη γενικότερη εσωτερική αγορά. Η Σμύρνη του 20ου αιώνα. Η Σμύρνη κατά τις αρχές του 20ου αιώνα αποτέλεσε επίσης το μεγαλύτερο βιομηχανικό κέντρο της περιοχής. Μετά την Κωνσταντινούπολη, με κύριους τομείς ανάπτυξης, την ταπειτουργία, την παραγωγή και επεξεργασία ειδών διατροφής, την αιματουργία και την υφαντουργία. Ατμόμυλη, σαπουνοποιία, εινοποιία, μηχανουργία, εργοστάσια παραγωγής λουκουμιών και κουφετιών, εργοστάσια κατασκευής κυβωτιών, σταφίδας και άλλες παρόμοιες μορφές εργοστασιακής παραγωγής γνώρισαν γρήγορη ανάπτυξη και διάδοση. Κοινωνική διαστρωμάτωση. Η ολόνα και μεγαλύτερη οικονομική και κοινωνική διαφοροποίηση στο εσωτερικό καθεμιάς από τις εθνικοθρησκευτικές κοινότητες οδήγησε σε μια γενική αστική συσσωμάτωση. Η νέα αστική τάξη είναι μια πολυεθνική αστική τάξη. Στην εικόνα βλέπουμε κυρίως και κυρίες της αστικής τάξης. Κατά κανόνα, η οικονομική ανάπτυξη συνοδεύεται και από μια αναγέννηση στην παιδεία. Ο νέος πλούτος οφείλει στην ίδρυση νέων σχολών και νέων σχολείων, νέων κτηριακών εγκαταστάσεων και εξοπλισμού, με τους εμπόρους να αποτελούν μαζί με την Εκκλησία του κύριους χορηγούς της εκπαίδευσης. Η Σμύρνη είχε γνωρίσει μεγάλες περιόδους ειρήνης και ακμής, αρχόντισσα, αληθινή και κοσμόπολης. Η άνθηση ήταν πνευματική, οικονομική, θρησκευτική, καλλιτεχνική, επιστημονική, ακόμα και αθλητική, αφού αθλητικά σωματεία όπως ο Απόλλων και κυρίως ο Πανιόνιος ιδρύθηκαν καν πριν ιδρυθούν αντίστοιχα στην Ελλάδα, ενώ ανεβιέθηκαν στάδια μεγαλοπρεπέστατα, όχι μόνο όπως εκείνο του Ρόφου της Μύρνης, αλλά και της Σαρδής, τη Μαγνησία, για να μην θυμηθούμε το στάδιο της εκοδηγίας χωρητικότητας 100.000 θεατών. Ελληνική κοινότητα και ελληνική εκπαιδευτική δραστηριότητα. Παρ' όλα αυτά, η ελληνική κοινότητα πρωτοστατεί. Απόδειξη της δυνατικότερης πνευματικής αναγέννησης της Ιερούδα στη Σμύρνη αποτελεί επίσης τη σημαντική ανάπτυξη του τύπου. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η πόλη αριθμεί 35 τυπογραφία με την ελληνική εκπαιδευτική δραστηριότητα να παρουσιάζει εξαιρετική ανάπτυξη με εκδόσεις εφημερίδων, περιοδικών και έργων της γραμματείας. Θα παρακολουθήσουμε ένα ολιγόλεπτο βίντεο απόσπασμα από την εκπομπή της ΕΡΤ, το
παράδοξο Η αιώνα. οικονομική άνεση της έδινε ένα κοσμοπολίτικο χαρακτήρα. Οι λέσχες, τα καφενεία και τα σινεμά έκαναν την πρωτεύουσα της κοινωνίας εκτός από πόλη του Αλμορίνου και πόλη του Κερκέδου. Οι Έλληνες είχαν δεσπότους θέση τόσο στην οικονομική όσο και την πολιτιστική ζωή. Οι εκκλησίες απαιτέλεσαν όλο έλλειμμα των πιστών. Με αφορμή τις γιορτές της Ελευθεροσύνης, μπορούσαν οι Έλληνες να διατηρούν τα πρωτοπαράδοτα έθιμα και να καλλιεργούν την ελληνική τους παράδοση. Και όχι μόνο στα ιωνικά και τα ιωνικά παράλια, όπου οι Έλληνες συχνά υπερτιμήσαν, αλλά κυρίως στη μικρασιατική Ευρωχώρα, όπου ζούσαν απομονωμένοι σε επιφέρετες ύλες ανάμεσα σε συμμαγισμό αμετανικού πληθυσμού. Επίσης, η Εκκλησία της Μικρασίας με τη μεγάλη συμμετοχή και εκπαίδευση συνέβαλε αποφασιστικά στη διατήρηση της εθνικής συνείδησης και στη διάσωση της ελληνικής γλώσσας. Ο ελληνισμός στην Μικρασία δεν ήταν μόνο η Σμύρνη. Ήταν και δεκάδες πόλεις, κομμοπόλεις και χωριά, όπου συγκαταστροφίζονταν περίπου 2 εκατομμύρια Έλληνες. Μέσα σε ένα ξένο περιβάλλον, καθόφωναν να διατηρούν την εθνική και πολιτιστική τους ταυτότητα. Με την εκπαίδευση, οι Μικρασιάτες απεμάκρυναν κάθε κίνδυνο αντιληπτικού. Πολλά σχολεία ήταν πιο σύγχρονα και πιο άσχετο τη μέρα από τα αντίστοιχα ελληνικά. Η Ευαγγελική Σχολή της Μύρνης διέθετε πλήρες γυμνάσιο ήδη από τα μέσα του 19ου αιώνα, μεγάλη βιβλιοθήκη και δικό της αρχαιολογικό μουσείο. Η ελληνική εκπαίδευση αποτέλεσε ένα φυσικό παράγοντα στην ανάπτυξη έντονης της πνευματικής ζωής. Το αποδεικνύουν οι εκατοντάδες των βιβλίων και οι δεκάδες των εφημερίδων και των περιοδικών που κυκλοφορούσαν καρδιά σε ολόκληρη την Μικρασία. Η πληθώρα των εθνικών συλλόγων δεν ήταν μόνο κέντρο κοινωνικής, αλλά κυρίως πνευματική δράση. Η Σμύρνη, με μεγάλη προκυμαία στόμος κτίρια, δεν είχε τίποτα να συλλέψει από τις μοντέρνες μεγαλοπόλεις της Ευρώπης. Αυτή η Σμύρνη, το οικονομικό αλλά και το πολιτιστικό κέντρο του ελληνισμού της Μικρασίας, έγινε το Σεπτέμβριο του 1922 το σύμβολο της καταστροφής. Αυτή η πολιτική ήταν του Ελευθέρου Βενιζέλου τον Νοέμβριο του 1920, ο οποίος ήταν δημοφιλής στο εξωτερικό και την επάνωδο του βασιλιά Κωνσταντίνου, η υποστήριξη για την Ελλάδα μειώθηκε. Η Αγγλία το 1921 αποφάσισε να υποχωρήσει στις απαιτήσεις των άλλων συμμαχών, ομολογώντας ότι η συνθήκη των Σευρών δεν επρόκειτο να ισχύσει επί μακρόν. Ο αφανισμός των Ελλήνων από τη Σμύρνη, αυτή η οικονομική, κοινωνική και πνευματική ανάπτυξη που άνοιξε στη Σμύρνη, η παρουσία διάφορων λαών με κυρίαρχο τον ελληνικό, της ανασχέτισε την τουρκική κυβέρνηση, η οποία επεδίωκε το σταδιακό αφανισμό του ελληνισμού, του ελληνικού στίγματος στη μικρασιατική περιφέρεια. Το Σεπτέμβριο του 1922 η ελληνική παρουσία στη Σμύρνη έλπισε βία από τις φλόγες και τις φωτιές που απλώθηκαν σε ολόκληρη την πόλη. Όσοι από τους Έλληνες γλίτωσαν την τουρκική οργή πήραν τον δρόμο της προσφυγιάς. Με την ώρα θεσσαλική καταστροφή περιγράφεται περισσότερο η τελευταία φάση της μεξικής εκστρατείας, δηλαδή το τέλος του Ελληνικού πολέμου, ο οποίος ξεκίνησε το 1918 και τελείωσε το 1922. Η φυγή από την Τουρκία της ελληνικής διοίκησης, που είχε κατασταθεί στα δυτικά παράλια κατά τη συνθήκη των Σευρών, η οποία υπογράφηκε το 1920. Η άτακτη υποχώρηση του ελληνικού στρατού μετά την κατάρρευση του μετώπου, η ειδικευμένη εκδίωξη μεγάλου μέρους του ελληνικού πληθυσμού από τη Μικρά Ασία, η οποία όμως είχε ξεκινήσει πολύ νωρίτερα. Η τουρκική αντιπίθεση. Από τις 3 του 1921 και ο όγκος των δυνάμεων του ελληνικού στρατού είχε συγκεντρωθεί στα Αμβιών και Καρακισάρ. Ο τουρκικός στρατός είχε φροντίσει να εφοδιαστεί με καινούργια αναπτυγμένα πυροβόλα, τα οποία τελικά έγιναν την έκφραση της μάχης. Ο ελληνικός στρατός από την άλλη, ταλαιπωρημένος από τις μάχες, ήταν δυσκίνητος και ανοργάνωτος. Ο πολιτικός εξοπλισμός ήταν αρχαϊκός και η προδοσία των ενόπλων δυνάμεων δεν συντηρούσε. Το συμφερότερο λάθος όμως ήταν η πραγματική εγκληματική άνοια της βίας των λοιπά.
περίπου του Αυγούστου, ο τουρκικό στρατό επιτέθηκε στι ελληνικέ δυνάμει του Αφιών Καρχισά. Η επίθεση των Τούρκων, την οποία διευθύνησε ο Κεμάλ, ήταν μενόμενη, αλλά ευνηδίασε με την ποιότητά τη στην ηγεσία του ελληνικού στρατού, που περίμενε να αντιμετωπίσει άκακτα σώματα στρατού. Το περιβολικό, σε συνεργασία με το ειδικό, συνήθιψαν σε ελάχιστο χρόνο την πρόσκληση από την ιεραρχία στρατού. Στις 24 Αυγούστου, η στρατιωτική ηγεσία συγκεντρώθηκε στη Σμύρνη και εξέδωσε διαταγές χωρίς ουσιαστικό αποδέκτη, αφού όχι μόνο οι κοινωνίες είχαν διακοπεί, αλλά και οι στρατιώτες δεν υπάρχουν. Πολλά σώματα στρατού είχαν αποκοπεί και κατευθύνονταν στα παράλληλες προστασίες. Τελικά, στις 5 Σεπτεμβρίου, τελευταία τμήματα του τρίτου σώματος στρατού εγκατέλειψε τη Μικρά Ασία από το λιμάνι της Αρτάκης. Εδώ βλέπετε κάποιες εικόνες του λιμάνι της Σμύρνης, τη μέρα της φυγής, και διακρίνουμε κάποια ευρωπαϊκά και αμερικάνικα πλοία, τα οποία δεν δέχονταν τους πρόσφυγες, και ενώ εκείνοι γατζόνονταν, τους έκοβαν τα χέρια από τα πλοία. Τώρα παρακολουθήστε ένα ακόμα λεπτό βίντεο, απόσπασμα από την εκπομπή της ΕΡΤ από τα Πανάρα Φέρα. Σμύρνη, 25 Αυγούστου 1922. Οι Έλληνες της Σμύρνης υπολογίζονται σε 280. Σε αυτούς προσθέτουν 10.000 πρόσφυγες που φτάνουν όλο το εσωτερικό της. Η ένταση και η ενισχύτρα έχουν πολλούς. Οι ειδήσεις που φτάνουν όλη την Ελλάδα. Η ελληνική δρόμη της Σμύρνης γεμίζουν τώρα. Η αίσθηση ότι κάνονται τα πάντα για πάντα είναι διάκριση. Η προφήνη και στο κομμάτι ψωμί θεωρείται πολύ τέτοια. Μετά την είδα η ελληνική στρατιά συνοδίζεται στο Κεσόλουσο της Ερυθρέας του Λαστρεβίου. Οι άμμος είναι εξαντλημένοι από την κούραση και την απογοήτευση. Οι υπεύθυνοι την άποψη του μηχανικότητας. Η επιμήκαση του ελληνικού στρατιωτικού σώματος ευθεία για την Ελλάδα γίνεται από το λιμάνι της Ελμέ απέναντι από την πόλη. Η τύχη των πληθυσμών που μένουν πίσω εξαρτάται από τη στάση των μεγάλων δυνάμεων. Παραμένει με επιτέλους αντιληπτή, πράγμα που καταδικάζεται με σύγκριτα από την πληθυσμό της κοινωνίας. Στο μεταξύ, οι πρώτοι ελληνικές διαδικασίες κατοχώνουν και θέτουν με ευκαιρία για την Ελλάδα. Είναι βέβαια ελάχιστα. Η πλειοψηφία του πληθυσμού έχει λειτουργήσει στην χώρα. Στο λιμάνι να βρεθούν αγγλικά, γαλλικά και αμερικανικά πολιτικά και την ουσία του Ιντερνετ. Τα γυναικόπαιδα βρίσκονται σε απόκριση. Διδεύουν οι φήμες ότι οι στρατιώτες του Κεμάλ πλησιάζουν στην πόλη. Αυγούστου 1922. Οι τσέτες άτακτα σώματα του Εθνικού Στρατού παίρνουν τη Σμύρνη. Στις 30 Αυγούστου, φωτιές εμφανίζονται ταυτόχρονα σε διάφορα σημεία της Ευρώπης. Σε 10 ώρες, το μέτωπο της φωτιάς και της πλάτος 3 χιλιόμετρα καίγονται οι χριστιανικές συνοικίες. Διαπράττονται φόνοι και βιότητες εναντίον των Ελλήνων και Αθηνών. Παρηγόρησε παράμεσα στους πετύχους. Πλήθη Ελλήνων από όλες τις σχολές της πόλης σειραίνουν στην προκειμένη. Καθώς οι πρώτες πλησιάζουν αυτή την κάπου στην παραλία, όλοι βλέπουν τα πυροβολημένα πλοία σαν τη μοναδική επιβίβαση. Στην προκειμένη της Σμύρνης, από τους εκατοντάδες χιλιάδες συγκεντρωμένους ανθρώπους, όσοι κατοχώνουν να εκπληρωμαστούν σε βάρκες, κατευθύνονται προς τα σημαντικά πλοία. Εκεί τους περιμένει μια ακόμη δοκιμασία. Ελάχιστοι γίνονται δεκτοί στα πλοία. Οι πιο πολλοί παρακάθονται να επιστρέψουν πίσω στην προκειμένη, όπου μένεται η Μεθαλιά. Τα συγκεντρωμένα πλοία από πρόσφυγες και κατοίκους της Σμύρνης βρίσκονται σε αδίέτα. Πίσω οι πλώτες και οι Τούρκοι, Ρώσοι Ιτάλοι. Στο μεταξύ, όλο και περισσότερος κόσμος σειραίει στην προκειμένη από τις πυροβολημένες νησιές. Ένας Έλληνας γράφει. Πολλοί πέφτουν στη θάλασσα να συνεχίσουν. Αν βρουν Θεού να μπαίνουν σε αυτό, αλλά σκεφτόμενοι τόσο πολύ που αναπομακρυνίζει άμεσα. Κάποια στιγμή η κερμένη είναι τόση, και εγώ νομίζω ότι αν το πατήσει κανείς απάνω τους θα πάει σε καλά.
Σύμφωνα με τις ειδικές, κάηκαν 55.000 σπίτια, όλοι οι ορθόδοξοι νέοι και τα πιο πολλά σχολεία. Έπρεπε η χριστιανοί Ποια ήταν όμως τα κυριότερα έθνη της εκκλησιαστικής καταστροφής? Πρώτον, ο δικασμός της ελληνικής κοινωνίας σε φιλοβασιλικούς και πενισελικούς. Αυτοί δηλαδή που υποστηρίζουν τον βασιλιά Κωνσταντίνο και αυτοί που υποστηρίζουν τον Πεζέλο. Δεύτερον, η διπλωματική απομόνωση της Ελλάδας εξαιτίας της επιστροφής του Κωνσταντίνου, ο οποίος έδωσε το πρόσημα στις δυνάμεις της Σαντάν, και των διπλωματικών ικανοτήτων του Κεμάλ Ατατούρκ, ο οποίος υπέγραψε συμφωνίες συνεργασίας με τη Σοβιετική Ένωση, τη Γαλλία και την Ιταλία. Στη συνέχεια, η συνέχιση των πολιτικών επιχειρήσεων στην Μικρά Ασία παρά τις αντίθετες υποσχέσεις της φιλοβασιλικής κυβέρνησης. Τέταρτον, οι λανθασμένες στρατιωτικές συνθήκες, καθώς δεν έπρεπε να φτάσουν μέχρι τον ποταμό Σαχάριο και προπόλησαν στα βάθη της Τουρκίας, οι οποίες δημιούργησαν πρόβλημα ανεφοδιασμού του ελληνικού στρατού. Πέμπτον, η κούραση του ελληνικού στρατού, οι οποίοι πολεμούν από το 1912 στον πρώτο Βαλκανικό, καθώς και υπερπροσπάθεια για επέκταση της χώρας, και τέλος, οι στρατιωτικές ικανότητες του Κεμάλ και ο εθνικισμός του Τούρκου. Η ασιατική τώρα έκφραση της Μικρασιατικής εκστρατείας. Η αρνητική έκφραση της Μικρασιατικής εκστρατείας οδήγησε στη μεγάλη καταστροφή, την απώλεια εκατοντάδων χιλιάδων ανθρώπινων ζώων και την προσφυγοποίηση 1,5 εκατομμύριου άλλων. Στα συντρίμια της Μύρνης, τερματίστηκε η ελληνική παρουσία 2.500 ετών στην Μικρά Ασία και ενταφιάστηκε η ιδεολογία της Μεγάλης Ιδέας, η οποία έχει αποτελέσει επί σχεδόν έναν αιώνα το κεντρικό άξονα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής και τη βασική πηγή τροφοδότησης της νεοελληνικής αυτοσυνειδησίας. Ποικίλες πηγές αναφέρουν χαρακτηριστικά το σπαρακτικό τίτλο «Σε 15 ημέρες και καταστράφει ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας». Η κατάσταση για τους άλλους πλούσιους επιχειρηματίες και οι κατάστατους πολίτες της Μύρνης ήταν κάτι παραπάνω από τραγική. Η Διδός Σωτηρίου, στο βιβλίο της «Τα κόμματα», αναφέρει: «Κοιμήθηκαν από βραδύ νοικοκυρέοι στον τόπο τους και ξύπνησαν φυγάδες, παρασοφόροι, άστιγοι, άποροι, αΐδες και ζητιάνοι στα λιμάνια του Πειραιά, της Θεσσαλονίκης, του Βόλου και της Πάτρας». Η συνθήκη της Λοζάνης. Η συνθήκη της Λοζάνης ήταν η συνθήκη ειρήνης που έθεσε τα όρια της σύγχρονης Τουρκίας. Υπογράφηκε στη Λοζάνη της Ελβετίας στις 24 Ιουλίου του 1923 από την Ελλάδα, την Τουρκία και τις άλλες χώρες που πολέμησαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και την Μικρασιατική Εκστρατεία του 1919-1922 και συμμετείχαν στη συνθήκη των Σεφρών συμπεριλαμβανομένη και τη Σοβιετική Ένωση. Στην πρώτη εικόνα βλέπουμε τη διαδικασία υπογραφής της συνθήκης και στη δεύτερη βλέπουμε τα όρια της Ελλάδας μετά τη συνθήκη, που είναι παρόμοια με τα σημερινά, με τη μόνη διαφορά τα δωδεκάνησα, όπως βλέπουμε, τα οποία παραχωρήθηκαν όπως ξέρουμε στην Ελλάδα μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο.
Ελλήνων στη νέα πατρίδα. Το πρώτο ερώτημα που τίθεται είναι πού εγκαταστάθηκαν. Βλέπουμε ότι οι περισσότεροι πρόσφυγες εγκαταστάθηκαν στα αστικά κέντρα, κάτι το οποίο είναι λογικό, αφού οι κασέτες ήταν άνθρωποι με υψηλό μορφωτικό επίπεδο και οι περισσότεροι ζούσαν στις πόλεις. Στο δεύτερο διάγραμμα βλέπουμε την κατανομή των προσφύγων ανά γεωγραφική περιοχή. Η συντηρητική πλειοψηφία εγκαταστάθηκε στη Μακεδονία, ενώ ένα σημαντικό ποσοστό εγκαταστάθηκε στην Παλαιά Ελλάδα, δηλαδή τη σημερινή στερεά Ελλάδα και την Πελοπόννησο. Το ότι οι περισσότεροι πρόσφυγες εγκαταστάθηκαν στη Μακεδονία αποτέλεσε πολιτική του κράτους, αφού οι περιοχές της Μακεδονίας ήταν ακατοίκητες και υπήρχε ο κίνδυνος εξάπλωσης των Βουλγάρων και οφειλευτούσαν να καταλάβουν τα εδάφη. Μιλώντας για τη Μακεδονία, σημειώνει ο Τζον Κάμπελ, το 1930, όταν δυσκολευόταν κανείς να αναγνωρίσει τον έρημο τόπο του 1923, εκεί που προηγουμένως έβλεπε τεράστιες καλλιέργειες εκτάσεις, υπάρχουν σήμερα χωριά πανθούν, γεμάτα ζωή και με φανερά τη σημαία της ανέσεως και σε μερικές περιπτώσεις της ευμάρειας. Τα αποτελέσματα αυτά οφείλονται κυρίως στον θάρρος, την ενεργητικότητα, την εργατικότητα και τη δεκτικότητα σε νέες ιδέες που χαρακτηρίζουν την πλειοψηφία των προσφύγων. Βλέπουμε ότι εγκαταστάθηκαν πάρα πολλοί πρόσφυγες επίσης στην Αττική. Παρατηρούμε γενικά ότι οι πρόσφυγες, ανάλογα με τον τόπο προέλευσής τους, καθίστανται όλοι μαζί σε μια περιοχή. Παραδείγματος χάρη, οι πρόσφυγες από τα Μπουρλά εγκαταστάθηκαν στην Κεσαριανή. Ο Βαρσαμάκης, γιος προσφύγων από το Αϊβαλί, λέει: σκέφτομαι όμως καμιά φορά, αν θα ήταν καλύτερα για να διατηρηθεί η αϊβαλιώτικη ιδέα, αν είχαμε πει όλοι μαζί σε έναν συνεχισμό, θα μπορούσε να εξελιχθεί σε προάστιο όπως έγινε με τη Νέα Σμήνη. Και διαπιστώνουμε ότι επιθυμούσαν οι πρόσφυγες να καθίστανται όλοι μαζί. Η Αττική αποτέλεσε τόπο εγκατάστασης προσφύγων λόγω του λιμανιού του Πειραιά και της θέσης της ως πρωτεύουσα της χώρας. Σημεία εγκατάστασης προσφύγων είναι η Νέα Σμύρνη, η Αργυρούπολη, η Νέα Φιλαδέλφια, η Νέα Ερυθρέα, η Κεσαριανή, ο Βύρωνας, η Νίκαια, η Νέα Χαλκιδόνα και τέλος η Νέα Ιωνία. Βλέπουμε ότι έχουν συχνά οι περιοχές αυτές στο επίθετο Νέα και το τοπονύμιο των περιοχών από όπου προέρχονται. Θα παρακολουθήσουμε ένα λιγότερο το βίντεο από το πανόραμα του αιώνα. Η κατάσταση των προσφύγων είναι απελπιστική. Υπάρχει αδυναμία να ικανοποιηθούν ακόμα και οι άμεσες ανάγκες. Τελετές όμως οργανώνονται και ο βασιλιάς κοντίζει να τη σημαίνει την παρουσία του. Ωστόσο, οι πρόσφυγες ζουν τη δική τους αγωνία. Εγώ ήμουν με αυτούς που έμειναν στην Αθήνα. Με αυτοκίνητα μας έφεραν στο Μοσχάτο στο εργοστάσιο Ντελουτλέου. Έγινα μάλιστα και αρχηγός τους πρόσφυγες που έμειναν εκεί. Εγώ δεχόμουν τους επισήμους που ερχόταν να μας επισκεφτούν. Χιλιάδες πρόσφυγες μέσα σε λίγο διάστημα. Καμία ουσιαστική προετοιμασία δεν υπάρχει για την εγκατάστασή τους. Η προσωρινή περίθαλψη από φιλανθρωπικούς φορείς δεν έχει καμία σχέση με τα πραγματικά προβλήματα. Μας έδωσαν από μια σκηνή να τη στήσουμε πού. Στα χωράφια μας στην άχη, πάνω στο νερό, πού να πλαγιάσουν, πού να κάνουν, πού να σταθούν. Μετά μας κάνανε παράπονο. Εδώ είναι μια, τίποτα δεν έχει. Δύο αχυρώνες μόνο, τίποτα άλλο. Ένα σταφύλι δεν είχε. Καρποφόρο δέντρο δεν έχει. Ένα μέρος που μειονύχει δεν σηκώνεται. Καθώς το μεγαλύτερο μέρος των προσφύγων έφτασε, τα προβλήματα πολλαπλασιάζονται. Οι άμεσες ανάγκες εκπλήρησης είναι πλέον επίγουσα. Τα συσίτια, μόνο προσωρινά και για λίγο, μπορούν να λύσουν το πρόβλημα της διαδρομής. Είναι όμως το μεγαλύτερο. Οι υπηρεσίες των ιδιωτικών οργανώσεων, όπως και η βοήθεια του Αμερικάνικου Ελληνικού Σταυρού, δεν είναι. Οι περισσότεροι πρόσφυγες είναι γυναίκες και παιδιά. Στις 4 προσφυγικές ηλικίες, Βύρωνας και Σαρτιανή, Κοκκινιά και Νέα Ιωνία, σε 38.000 γυναίκες αντιστοιχούν 28.000 άντρες. Οι προσφυγικοί καταβλισμοί και οι παράγκες δημιουργούν νέα προβλήματα. Μόνο μέσα στο δεύτερο 15ήμερο του Οκτώβριου του 1923, στις προσωρινές εγκαταστάσεις των προσφύγων γύρω
παρατηρούνται 5.000 περιπτώσεις αλληλοσίας σε ένα σύνολο 15.000 ατόμων. Ο μισός σχεδόν ελληνικός πληθυσμός πάσχει από κάποια αρρώστια. 70% των θανάτων οφείλεται στην αλληλοσία, 25% στον τύπο και τη δυσεντερία. Η φυματίωση βρίσκει πρόσφορα έδαφος στον εξαντλητικό πληθυσμό και αρχίζει να διαδίδεται σε μεγάλη έκταση. Στα αστικά κέντρα, το αδιέξοδο της περίπτωσης και της συντήρησης των προσφύγων παρουσιάζεται οξύτατο. Οι πρώτες αντιδράσεις των προσφύγων δεν αρκούν να φανούν. Οι ανάγκες είναι πιεστικές, ζητούν να πάρθουν μέτρα. Η πρώτη μαζική διαδήλωση προσφύγων ξεσπάει. Τα προβλήματα που η ζωή δημιουργεί στις πόλεις είναι πολλά. Για τους νοτευμένους πρέπει να συνυπολογίζονται οι δυσκολίες συμβίωσης και συναγωνισμού με τους τόπους. Η αποκατάσταση στη νέα πατρίδα δεν είναι εύκολη. Απαιτούνται ριζικές λύσεις. Αποκατάσταση και επιβίωση. Ποιες στρατηγικές της επιβίωσης ενεργοποίησαν και ποιες προτεραιότητες έθεσαν. Πρωταρχική ανάγκη για τους πρόσφυγες ήταν η αίρεση εργασίας. Επικαστική ανάγκη, αν σκεφτούμε ότι στην αρχή εγκαταστάθηκαν στις σκηνές ή σε παράγγελους που δρόμουν στην παρακάτω εικόνα. Το παράδειγμα της χαρακτής Κοζάνης βρίσκεται στη Δυτική Μακεδονία, στο νομό Κοζάνης. Το 1928 ονομάστηκε Αμύγδαλα λόγω της μεγάλης παραγωγής του αμύγδαλα. Αυτή ήταν και η πρώτη ελληνική ονομασία που πήρε το χωριό. Το 1961 πήρε το όνομα Χαραβή για να μην μπερδεύεται με άλλα χωριά της περιοχής. Η ανάγκη των προσφύγων για επιβίωση τους οδήγησε στη γρήγορη και πρόχειρη εγκατάστασή τους σε τουρκικά σπίτια, που υποχρεωτικά μετακινήθηκαν στην Τουρκία με την ανταλλαγή πληθυσμών τον Ιανουάριο του 1923. Ήταν κυρίως στη Μακεδονία και τη Θράκη και αυτό ήταν ένας από τους λόγους που εγκαταστάθηκαν εκεί. Στην πρώτη εικόνα βλέπουμε προσφυγικές πολυκατοικίες στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα στην Αθήνα, για τις οποίες μάλιστα έγινε πολύ λόγος, καθώς ήθελαν να τις γκρεμίσουν, τελικά διασώθηκαν χάρη στην επέμβαση του Πολυτεχνείου. Στη δεύτερη εικόνα βλέπουμε ένα κλασικό προσφυγικό σπίτι. Οι δύο επόμενες φωτογραφίες τραβήθηκαν στην οδό Αβραμίου στην Κέρκυρα. Είναι από τα λίγα σπίτια που έχουν παραμείνει στο νησί. Οικισμός Νέας Ιωνίας Βόλου. Αρχικά τα σπίτια τους ήταν μονοκάμερες, κολλητές μία από την άλλη, ταυτίζανε με τσιμεντόπιτους και άλλες με πέτρες του τόπου, σχηματίζοντας τετράγωνα σαν στάβλη, στρατώνες υπηκού, 10 στον αριθμό με μία κεντρική πλατιούλα. Τα διέσχιζαν και τα χώριζαν ανάμεσά τους στενά, σοκάκια και ένας πλατής δρόμος που έμεινε με το όνομα Φαρδής. Τα σπίτια θα έπρεπε κάποια στιγμή να εξοπλιστούν στην τράπεζα. Οι συνοικισμοί των προσφύγων οικοδομήθηκαν βιαστικά και πρόχειρα. Όμως, συχνές ήταν υποσχέσεις ότι τα πράγματα θα βελτιωνόταν στη συνέχεια, κάτι βέβαια που δεν έγινε σχεδόν ποτέ. Μια άλλη προτεραιότητα των προσφύγων ήταν να δηλώσει τις αλλοδυνές περιουσίες τους στην ΕΑ για να πάρουν γη από το ελληνικό δημόσιο ή έστω κάποια αποζημίωση. Ακόμα και ξένα κράτη είχαν δώσει χρήματα για τους πρόσφυγες. Υπήρξαν συχνά παράπονα και καταγγελίες ότι επιτύχουν κακόροντα κτήματα και αποζημιώσεις που δικαιούνταν οι ίδιοι. Οι προτεραιότητες που έδωσαν στη συνέχεια και ο τρόπος που οργανώθηκαν είχε σχέση και με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά ανάλογα με τον τόπο καταγωγής τους. Καπαδόκης του Κόφωνου. Κλασική φιγούρα Ανατολίτη, υπομονετικού αλλά και επίμονου. Μυρολάτρη και θυμόσοφου, συντηρητικού, νοικοκύρη, εργατικού, πονηρού, που ήξερε να επιβιώνει κάτω από τις δύσκολες συνθήκες της σκλαβιάς και της προσφυγιάς. Γι' αυτό δεν άρχισαν να προσαρμοστούν στις απάνθρωπες συνθήκες των πρώτων χρόνων της εγκατάστασης. Ήταν συνηθισμένοι στη σκληρή ζωή. Αρετσιανοί. Με τον αέρα του Πρωτευουσιάνου διασαπήκαν 70 χιλιόμετρα από την Κωνσταντινούπολη. Λαφροαρετσιανούς τους έλεγαν οι άλλοι πρόσφυγες για την ψιλομύτη και ελαφρότητα που αντιμετώπισαν τα πράγματα. Το ανέκδοτο που κυκλοφορούσε για αυτούς ήταν ότι απέτρεψαν το πέρασμα του σιδηροδρόμου κοντά από το χωριό τους για να μην τους λερώνουν και
Αρνήτου, η πρώτη οικολόγη. Ήταν όμως καλοί νοικοκυρέοι και σχολαστικοί, έως υπερβολής. Ήταν δουλευταράδες, καλοί γνώστες των αγροτικών εργασιών και γλεντζέτες. Το σπίτι, το νοικοκυριό και ο τρόπος ζωής τους, ακόμα και του πιο φτωχού, ήταν κατά πολύ ανώτερα από πολλών τόσο πλουσιότερο. Βουρλιώτες, οι μάγες της εποχής, εργατικοί και φιλότιμοι, πρώτοι στα γλέντια και στα πανηγύρια, αλλά και πρώτοι στον καυγά. Στην ανακατοσούρα και στην αθυροστομία, μάλλον έπαιζε ρόλο ότι οι πατρίδες τους ήταν οι αρχαίες κλαζομενές. Οι Αρετσιανοί το πρώτο πράγμα που έκαναν ήταν να οργανωθούν και να εκλέξουν πρόεδρο. Μετά έθεσαν σαν όρο και την εγκατάστασή τους στην ανάμειξη, να έρθει παπάς και να φτιαχτεί η εκκλησία. Και ακόμα να πατωθεί με ξύλινο πάτωμα το ένα τουλάχιστον δωμάτιο του σπιτιού που τους παραχώρησαν. Αμέσως μετά ίδρυσαν σχολεία και ποδοσφαιρική ομάδα. Και φυσικά έγιναν λένε και τα ξαχωριστά γλέντια τους, ακόμα και μέσα στη φοβερή φτώχεια και δυστυχία του πρώτου καιρού. Μια δεύτερη προτεραιότητα ήταν η έβρεση εργασίας κυρίως στις πόλεις. Οι πρόσφυγες για την επίλυση των οικονομικών προβλημάτων που είχαν βρήκαν ως πρώτη λύση την εργασία στις λαϊκές αγορές. Οι κάτοικοι της Κεσαριανής έφταναν για να δουλέψουν μέχρι και τον Πειραιά. Μια άλλη προτεραιότητα ήταν η εκπαίδευση των παιδιών τους, όπως μαρτυρεί ο Κουκουνάκης. Πολλές οικογένειες προτίμησαν να στερήσουν ακόμα περισσότερα, αλλά να στείλουν τα παιδιά τους στα ιδιωτικά σχολεία της εποχής και όχι στο δημόσιο. Το παράδειγμα της Κεσαριανής. Το 1924-1925 δημιουργείται το πρώτο σχολείο, το οποίο ήταν στεγασμένο σε ένα πρόχειρο κατασκευασμένο πληθώντας στο κτίρι. Το 1929 εγκαινιάζεται στην Κεσαριανή από το Βενιζέλο με ένα σύγχρονο σχολείο δωρεά της γυναίκας του Έλληνας. Το 1937 η Ρόζα Ιδιώτη θα εγκαινιάσει το πρώτο σχολείο στον ελληνικό χώρο για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Τώρα θα σας διαβάσω μια μαρτυρία μιας γυναίκας, η οποία ήρθε το 1923 με την οικογένειά της ως πρόσφυγα στην Κέρκυρα. Η γυναίκα αυτή δίνει στον εαυτό της το όνομα Μαρίκα. Έγραψε μόνη της τη μαρτυρία αυτή στη γραφομηχανή για να μην ξεχαστεί. Και κατάγεται από την πόλη του Κομίδη. Η μαρτυρία αυτή είναι αρχική στο διαδίκτυο, στο ιστολόγιο του φιλόλογου κ. Νίκ Καρύδη. Πώς που ήρθε η καλύτερη και πολυπόθητη διαταγή να φύγει ένα μέρος από εξορίστους για την Ελλάδα. Είμαστε από τους πρώτους, και όλο μας το γιος, οι 12 λίρες χάρτες. Μας έκαναν έρευνα, μπας και είχαμε λίρες χρυσές ή οτιδήποτε άλλο έχει αξία. Η μάνα μου είχε ένα ωραίο χάρτινο τεντζερέ μαζί με τους κουτάλους του. Μας τα πήραν και αυτά. 12 μέρες κράτησε το ταξίδι μας με το καράβι και το Πειραιά. Επιτέλους φτάσαμε. Μα πριν αλλάξουμε, ήρθε καινούργια διαταγή να φύγουμε για την Κέρκυρα. Μετά από 2 μέρες, φτάσαμε στο τέλος του Κέρκυρα. Ευτυχώς όμως για όλους μας, ήρθε και το τελευταίο. Τι ανακάλυψε. Μας έβαλαν όλοι σε κάποια σάλα σωτηρίου κοντά στον Άγιο Αντώνη. 6 μήνες ήταν εκεί. Μετά μας πήγαν όλους στο παλαιό φρούριο. Εκεί υπήρχαν τεράστιοι θάλαμοι. Πρέπει να είμαστε γύρω στους 600-700. Και έτσι μέσα σε αυτούς τους θαλάμους φτιάξαμε το σπιτικό μας. Όλα αυτά έγιναν το 1922. Μετά από 1 χρόνο, το 1923, ήρθε και ο πατέρας μου. Στο φρούριο υπήρχε στρατός, και έτσι κάθε Κυριακή μετά από σκληρή δουλειά και έπειτα από όσο τραβήξαμε, όλοι μαζί γλεντούσαμε, χορεύαμε και τραγουδούσαμε. Η μάνα μου και ο πατέρας μου έκαναν όποια δουλειά έβρισκαν για να ξαναρχίσουμε το κάποιο νοικοκυριό μας. Τότε εγώ ήμουν 12,5 χρονών. Δεν με έπαιρναν όμως πουθενά. Ήμουν μικρή και πολύ αδύνατη. Κρυφά δούλεψε στο εργοστάσιο του Τεσίλια. Ο πατέρας μου άλλαξε πολλές δουλειές. Οικοδόμους, γκαρσόνι, θελήματα. Δεν είχε σημασία όμως. Είμαστε ευτυχείς. Είμαστε όλοι μαζί. Αργότερα με πήραν στο εργοστάσιο του Ασπιώτη. Ήμουν πια μεγάλη, 16 χρονών. Συγχρόνως, δούλευα και σε μια επιδεικνία που έφτιαχνε καπέλα ψάφου. Τότε ήταν πολύ της μόδας για τους άντρες. Έτσι αρχίσαμε να νιώθουμε σιγουριά και ατροπιά. Σιγά σιγά φτιάξαμε ένα μικρό νοικοκυριό. Όλοι εμείς οι πρόσφυγες, όπως μας αποκαλούσαν, δουλεύαμε πολύ και σκληρά, χωρίς ανάσα. Μας αναρχόταν
Όλοι μαζί χορεύαμε και τραγουδούσαμε για τη ελευθεριά. Ποιες όμως ήταν οι ενέργειες του επίσημου κράτους και ποιες ήταν οι προτεραιότητες επάρκους για τους πρόσφυγες? Το Σεπτέμβριο του 1922 ενεργοποιείται το Κρατικό Ταμείο για την περίθαλψη των προσφύγων. Ακόμα έχονταν απολυτρίωση μεγάλο αριθμό ψυχικών, πάνω από 600. Ένα χρόνο αργότερα, το Σεπτέμβριο του 1923, ιδρύεται η Επιτροπή Αποκατάστασης των Προσφύγων, γνωστή ως ΕΑΠ. Το 1924 χορηγείται εξωτερικό δάνειο. Δημιουργούνται 9.000 κατοικίες για πρόσφυγες, παρόλα αυτά υπάρχει έλλειμμα 15.000. Ψηφίστηκε νομοσχέδιο, σύμφωνα με αυτό, θύματα μουσουλμάνων πολιτικήθηκαν στους πρόσφυγες. Τους δόθηκε ελληνική ηθαγένεια και απαλλάχθηκαν από το φόρο άρχισης επαγγέλματος. Το 1925 δημιουργείται το Υπουργείο Πρόνοιας, Αντιλήψεως και Γεωργίας για τα θέματα των προσφύγων. Την περίοδο 1923 με 1928 έχουν την έκδοση 6 εσωτερικών δανείων. Μέχρι το 1929 η ΕΑΠ έχει δημιουργήσει 27.000 κατοικίες, 125 συνδικμούς. Το κράτος όμως μόνο 25 κατοικίες. Παρ' όλα αυτά, 30.000 οικογένειες παρέμεναν αβοήθητες. Σε αυτό το διάγραμμα παρατηρούμε το ρυθμό απαλωτρίωσης των συλλικιών. Τα πρώτα χρόνια ήταν εξαιρετικά αργός. Από το 1922 όμως και μετά είχαμε την αναγκαστική απαλωτρίωση των συλλικιών. Σε αυτό το διάγραμμα παρατηρούμε τον αριθμό των καλλιεργούμενων αγροτικών εκτάσεων. Η αγροτική αποκατάσταση των προσφύγων προτιμήθηκε από το επίσημο κράτος και το περιφερειακό να βοηθεί. Η αστική αποκατάσταση παρουσίασε πολλές δυσκολίες. Ο αριθμός των προσφύγων ήταν μεγάλο, καθώς οι δύσκολες μετακινήσεις, ενώ ελάχιστα ήταν τα κατελειμμένα σπίτια. Η ΕΑΠ ανέλαβε κυρίως την οικοδόμηση σπιτιών. Ο ελκυστικός χώρος της εξασφάλισης κατοικίας, παραδείγματος χάρη στην Νέα Ιωνία, 1930 συντρόμματα χρησιμοποιήθηκαν από την ΕΑΠ, τα χρησιμοποίησε για την ανάγκη κατοικιών. Η δυνατότητα έβρεση εργασία, παραδείγματος χάρη πάλι στην Νέα Ιωνία, ανάπτυξη βιομηχανικής μονάδας τεχνολογίας και εγκατάσταση 500 οικογενειών κατοικιών από τις πάρτες του ιδίου. Οι πρόσφυγες θέλησαν τα μέγιστα στηρίζηση του βιομηχανικού ποσού, είτε ως την όλη οικονομικό στα εργοστάσια, είτε ως οικοδόμοι στην πραγματοποίηση του ευρύτερου οικονομικού του προγράμματος. Μάλιστα, παραγνώρισε τις συμβολίες τους από την ελληνική καμπάνια στη δεκαετία του 1926 και προκάλεσε την αντίδραση του τοπικού τύπου. Πρόσφυγες, μια από τις χώρες εγχείρηση. Στην νότια δικαιωμένο μερικό δυναμικό, ανάπτυξη νέων παραγωγικών μονάδων, διεύρυνση της ιδιωτικής αγοράς, τόνιση της οικονομίας, επιτάχυνση διαδικασίας διαμονής τεχνικών και τέλος, εκβιομηχάνηση της χώρας. Η αθλητική και πολιτιστική συλλογή, η μουσική και τα τραγούδια τους, τα είδη και τα έθιμά τους διατήρησαν ζωντανή τη συλλογική μνήμη των χαμένων πατρίων. Τα προσφυγικά σωματεία, πολυπληθή και δραστήρια, αποτέλεσαν σημεία αναφορά τη ζωή των προσφύγων στη Νέα Πατρία. Η Αθλητική Ένωση Κωνσταντινούπολεως ιδρύθηκε το 1924 και αποτελεί ένα από τα ιστορικότερα και πιο διακεκριμένα αθλητικά σωματεία με επιτυχίες μεγαλύτερες στον τόπο. Το χρυσό και το μαύρο και σύμβολο δικέφαλος αετός, όλα εμπνευσμένα από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία που απλωνόταν από Ανατολή σε Δύση, εκεί που ατένιζαν τα δύο κεφάλια του αετού. Ο Πανθεσσαλονίκιος Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινουπολιτών είναι η συνέχεια του Κωνσταντινουπολιτικού Αθλητικού και Πολιτιστικού Σωματείου Ερμής που δημιουργήθηκε από Έλληνες της πόλης το 1875. Η ανάγκη των Ελλήνων να εκφράσουν και να υποστηρίξουν τον ελληνισμό μέσα από την συλλογία τους όθησε να δημιουργήσουν αυτό το σωματείο. Ο Πανιόνιος ιδρύθηκε από τα πρώτα μέλη του Μουσικού Συλλόγου Ορφέας που αποφάσισαν να εκτείνουν τις δραστηριότητές τους και σε αθλητικές. Ο Απόλλωνας ξεκίνησε το 1891 ως ένας φιλαρμονικός σύλλογος, ενώ πρωτοστατούσε στην καλλιτεχνική ζωή, οργάνωση και αθλητικούς αγώνες για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Ύστερα η πολιτιστική σύλλογη. Ο Πολιτιστικός Συλλόγος Αλλαγιατών Νέας Ιωνίας, που ιδρύθηκε το 1965, από τα πρώτα βήματα προσπάθησε να συσπηρώσει όλους τους αλλαγιώτες, να διατηρήσει τις μνήμες και την επαφή με τις προγονικές αιτίες στην Αλλαγιά. Μαζί με τους άλλους